Ρόνης που ψάχνει το Διαμαντάκο και δεν τον βρίσκει. Στο 84, Λάσνικ. Κολοβός. Παντίδος. Λάσνικ. Κούρντι. Πάλι στα πλάγια. Πάλι σέντρα. Σαρής εύκολα. Λάσνικ. Κούρος. Κίνηση του Γιάννου. Κολοβός. Λάσνικ ταλαιπωρεί τον Παντίδο. Λάσνικ. Λαμπρόπουλος. Κούπισε την μπάλα με το χέρι. Πανιόνιος μοιάζει να πελαγοδρομεί απέναντι στους 9 του Εργοτέλη. Κίτρινη και ο Λαμπρόπουλος. 3 κίτρινες για τον Πανιόνιο. 6 για τον Εργοτέλη. 2 Σερέντζα και Μεχία με 10 από το 67. Με 9 οι φιλοξενούμενοι από το 73. Ο Πανιόνιος απέναντι στους 9 του Εργοτέλη δεν μπορεί να πατήσει περιοχή. Δεν μπορεί να κάνει φάση. Παρά το 3-4-3, παρά τους 3 επιθετικούς που είναι 4 μαζί με τον Κολοβό. Κρατάει ο Εργοτέλης χωρίς ιδιαίτερο πρόβλημα, χωρίς καν πρόβλημα στο 85 το 0-0. Ο Παναγόπουλος κάνει συνεχείς παρατηρήσεις στους παίκτες του, ψάχνει τον τρόπο. Και πώς τον ψάχνει, Γιώργο? Ο επόμενος τρόπος που θα το ψάξει είναι να βάλει στο μάτς τον Κώστα Παναγιωτούδη. Ακόμα όμως δεν γνωρίζω ποιος παίκτης θα φύγει. Έχει κάνει μία αλλαγή και πλέον σε λίγο θα πάει στη δεύτερη. Ο Παναγόπουλος. Κούρος. Ιμπραήμ. Λάθος πάσα. Διορθώνει ο Κούρος. Παντίδος. Πίσω ο Κούρος. Μπροστά θέλει ο Παναγόπουλος. Πίσω πάει η μπαλά. Δώσε οδηγίες τώρα και στο Λάσνικ. Λάσνικ. Κούρος ανοίγει το κοντρόλ, κάνει ένα ακόμη λάθος. Κοζορώνης, ο Εργοτέλης θέλει να βγει στην κόντρα με την μπάσα για τον Διαμαντάκο. Παίζει με 9 και έχει την ευκαιρία ο Διαμαντάκος, η μπάλα 0-1. Στα δίχτυα με 9 ο Εργοτέλης σκοράρει στο 86. 0-1 ο Διαμαντάκος σκοράρει σε βάρος της παλιάς του ομάδας. Ο Εργοτέλης, ο οποίος έχει 2 από τις 3 τελικές στο δεύτερο ημίχρονο, βάζει γκολ αγωνιζόμενος με 9 παίκτες από το 73 στη Νέα Σμύρνη. Από το λάθος του Κούρου ένα ακόμη. Πήρε την μπάλα ο Διαμαντάκος και πλάσαρε τον Παπαδόπουλο για να φτάσει τα 4 γκολ στη σεζόν όσα έχουν ο Αναστασάκος και ο Παντιμπαγκά. 0-1 ο Εργοτέλης. Παναγιωτούδης στη θέση του Κολοβού. Παντίδος. Λογικά ένα εξάλεπτο μαζί με τις καθυστερήσεις. Και άλλη λάθος πάσα. Πρώτη του Παναγιωτούδη. Δικαίωση ο Ζουνίδη. Στο αμυντικό πλάνο. Στο να ζητάει Μανώλη από το Διαμαντάκο να παίρνει την μπάλα στο χώρο και όχι πάνω του, έτσι. Απόλυτη δικαίωση του Ζουνίδη και στην πρώτη οδηγία που έδωσε όταν έμεινε με 9 παίκτες ο Εργοτέλης, όταν του είπε στο Διαμαντάκο: μη γυρίζεις πίσω, μένε μπροστά να είσαι φρέσκος για να βγεις στο χώρο όταν θα κλέψει την μπάλα κάποιος αμυντικός. Απόλυτη δικαίωση. Ετοιμάζει τον μπουχαλάκι τώρα ο Μαρίνος ο Ζουνίδης. Στο 88. Παναγιωτούδης
Πρώτη πάσα που κάνει είναι λανθασμένη. Το πρώτο σουτ που κάνει φεύγει μακριά στο 88. Ο Πανιόνιος, ο οποίος παίρνει πολύ χαμηλό βαθμό στη δημιουργία παιχνιδιού. Απείλησε με φάουλ και κόρνερ και με πάρα πολλές έδρες. Και δεν έδειξε καθαρό μυαλό, είναι ξαναβλέπετε το 0-1 του Διαμαντάκου. Δεν έδειξε καθόλου καθαρό μυαλό, συγκέντρωση. Όταν βρέθηκε με... και βρίσκεται ακόμη δηλαδή απέναντι στον Εργοτέλη με δύο περισσότερους παίκτες στο παιχνίδι. Πιο πολύ έδειξε να αγχώνεται και να παλαιοδρομεί ο Πανιόνιος παρά να χάνει την αυτοκυριαρχία του να χάνει την αυτοκυριαρχία της η φιλοξενούμενη ομάδα. Κούρος. Λίστρωσε ο Ιμπραήμ. Λάσνικ. Άλλη μια σέντρα του Κούρου. Κεφαλιά. Πολύ αδύναμη του Γιάννου. Στο 90. Χτύπησε ο Γιοβάνοβιτς. Σε ακούμε, Μανώλη. Λίγα δευτερόλεπτα, σε λίγα λεπτά, θα δούμε πόσο, αναλόγως με τον χρόνο των καθυστερήσεων, θα μπει ο Μπουχαλάκης, όπως είπαμε πριν στο μάτς, και θα περάσει εκτός ο σκόρερ, ο Διαμαντάκος. «90 λεπτά στη Νέα Σμύρνη. Τέσσερα λεπτά ακόμη. Ο Εργοτέλης δεν έχει νίκη εκτός έδρας από τις 28 Σεπτεμβρίου και το 1-0 στη Βέρεια. Με το ίδιο σκορ, με 1-0 δηλαδή, προηγείται του Πανιόνιου, με τον οποίο έχει εντυπωσιακή παράδοση, 8 μάτσα αίτητος και στις δύο έδρες. 1-1 πρώτο παιχνίδι στο Ηράκλειο. Κούρος. Λάσνικ. Παναγιωτούδης. Κι άλλη σέντρα. Αραβίδης δοκάρι. Και ο Κούρος χαμηλά τα κουνάκι, δεν πέρασε η μπάλα τη γραμμή από το Γιάννη που πάντως είναι offside στο 91. Το δοκάρι του Αραβίδη. Πήγε με τα κουνάκι να σκοράρει ο Γιάννου, ήταν εκτός θέσης όπως έδειξε ο βοηθός. Είναι η πρώτη φορά που παίρνει την μπάλα μέσα στην περιοχή ο Αραβίδης, κάνει πολύ ωραίο σουτ. Η μπάλα στο δοκάρι, εδώ ο Κούρος και με τα κουνάκι ο Γιάννου σηκώνει ο βοηθός για offside. Η ώρα του Μπουχαλάκη για να κλείσουν οι αλλαγές του Ζουνίδη. Ο Πανιόνιος χάνει εντός από Ολυμπιακό και Άρη. Αν αλλάξει κάτι μέχρι το τέλος θα γνωρίσει την τρίτη εντός έδρας ήττα στο πρωτάθλημα και θα κάνει παρέα με τον Εργοτέλη στους 24 βαθμούς. Διεκδίκησε ο Ανδρέας Μπουχαλάκης. 2 λεπτά ακόμη των καθυστερήσεων. Πάσα του Αυλονίτη για να πάρει ο Παναγιωτούδης. Παντίδος. Λαμπρόπουλος. Κούρος. Λάσνικ. Παντίδος. Και άλλη σέντρα ο Αυλονίτης. Όλες αυτές οι σέντρες είναι εύκολη λίγα για την άμυνα του Εργοτέλη. Πάλι Λάσνικ. Κούρος. Και άλλη σέντρα. Κατέβασε την μπάλα, έκανε ωραίο αριστερό. Πάλι σηκώνει ο βοηθός για offside τον Τούνης. Στο 93. Ο σούτ του Ντούνη.
Πανιόνιος, έλεγα και νωρίτερα, να ξαναβλέπετε την τελευταία φάση, κάνει σπουδαίες νίκες με Ατρόμητο, ΠΑΟΚ, Παναθηναϊκός σε αυτό το γήπεδο, αλλά έχει απώλειες στην έδρα του από ομάδες που είναι στα δικά του κυβικά, στους ίδιους στόχους με τους Νοσμηνιώτες. Τελευταίο λεπτό. Ο Αργοτέλης παίζει με 9 από το 73 και προηγείται με τον γκολ του Διαμαντάκου 1-0 του Πανιόνιου από το 86. Λάσνικ. Κούρος. Τσίπησε την μπάλα ο Λάσνικ, offside, Ντούνις. Πολύ έξυπνα παίζει ο Αργοτέλης στην άμυνα. Τώρα που είναι 2 λιγότεροι από τους γηπεδούχους, ανεβαίνουν ψηλά, παίζουν το τεχνητό offside. Ξανά η τελευταία φάση. Νομίζω ότι ο Ζουνίδης είδε το πλάνο του και στο πρώτο ημίχρονο με κατοχή μπάλα στο 57%. Κυριαρχίας παιχνιδιού, μάλλον όχι κυριαρχίας παιχνιδιού, αλλά κατοχής μπάλας και παιχνίδι πρωτοβουλίας που ήθελε. Το είδε, ανεξαρτήτως αν η μπάλα του φλιάρισε επιθετικά, και στο δεύτερο με τις αλλαγές που έκανε, αν και με 10 από το 67 και για ένα 7 λεπτό. Και μετά με 9 από το 73 είδε το πλάνο να τηρείται από τους παίκτες του, κυρίως ανασταλτικά. Μεγάλη νίκη για τον Εργοτέλη. Νίκη χαρακτήρα για τον Εργοτέλη και πλέον είναι η 5η στο πρωτάθλημα, η δεύτερη εκτός έδρας, στους 24 βαθμούς, σε 10η θέση παρέα με τον Πανιόνιο. Μεγάλη νίκη για τους κριτικούς, κυρίως γιατί έπαιζαν με 9 από το 73 και σκόραραν στο 86 με τον Διαμαντάκο για να νικήσουν τον Πανιόνιο με 1-0 νίκη, την οποία πανηγυρίζουν έξαλα. Ακούμε τον Μανώλη Βογιατζάκη. Έχω κοντά μου τον Μαρίνο Ζουνίδη, τον προπονητή του Εργοτέλη. Δικαίωση απόλυτη δική σας. Ακούσαμε τις οδηγίες προς τον Διαμαντάκο να μένει μπροστά, να μην κουράζεται. Το πιστέψατε εκείνη την ώρα, ακόμα και με 9 παίκτες? Ναι, το πίστεψα, γιατί όταν συνήθως μια ομάδα παίζει με παραπάνω παίκτες, ρισκάρουν, ανοίγονται. Οπότε δεν ήθελα να γυρίζει ο Δημήτρης πίσω, έτσι ώστε να είναι ξεκούραστος στις 1-2 φάσεις που μας δοθούν να μπορέσουμε να πετύχουμε κάτι. Θέλω να δώσω πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά. Δουλέψαν πολύ μες στο γήπεδο. Βγάλαν πολύ ωραία πράγματα κατά διαστήματα. Απειληθήκαμε κυρίως από στημένες φάσεις, που ήταν ένα κομμάτι που έπρεπε να το προσέξουμε, γιατί έχει καλά χτυπήματα ο Πανιόνιος. Αλλά όπως εξελίχθηκε το παιχνίδι, νομίζω ότι είναι δίκαια η νίκη μας. Καλή συνέχεια, ευχαριστώ. Αμέσως στον Γιώργο Βασιλείου. Κύριε Παναγόπουλε, ο Πανιόνιος για περίπου 20 λεπτά έμεινε με 2 παίκτες περισσότερο στον αγωνιστικό χώρο, όμως έχω την αίσθηση ότι αυτό λειτουργήσε αρνητικά για τον Πανιόνιο.